Φίλοι μου, γεια σας. Ξεκινάμε τα εκπαιδευτικά βίντεο. Σήμερα θα σας πούμε μια ιστορία από το νέο κατάστημά μας στην Αθήνα. Ήρθα στην πρωτεύουσα, με ήθελε ένας φίλος, ο Οδυσσέας. Θα μιλήσουμε για έναν θησαυρό που τον ψάχνουμε για πολλά χρόνια. Ένας χαμένος θησαυρός που έχει κρυφτεί την εποχή που ήταν η Γερμανία εδώ πέρα, κοντά στο 44. Περισσότερα θα μας διηγηθεί ο φίλος Οδυσσέας. Δεν θέλει να δείξει το πρόσωπό του για πολλούς λόγους, γιατί όταν κυνηγάμε ένα θησαυρό είναι ένα όνειρο που ταξιδεύει και όποιος το βρει κάνει τη ζωή του καλύτερα. Τέτοιοι θησαυροί είναι πάρα πολύ χαμένοι στην Ελλάδα και στα Βαλκάνια και σε όλη την ευρύτερη περιοχή στην Ευρώπη. Κανένας δεν ξέρει που είναι, γιατί ήταν πόλεμος, χαθήκαν ανθρώποι, ήταν ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος. Φίλε μου Οδυσσέα, να σε ακούσει όλος ο κόσμος στο κανάλι μας, στο YouTube, στο Facebook, στο Instagram, παντού, την ιστορία αυτή που ψάχνεις εδώ και πολλά χρόνια και είναι αληθινή, γιατί την έχεις βιώσει και έχεις κάνει πάρα πολλά ταξίδια, εσύ και η ομάδα σου, για πολλά χρόνια. Μπορείτε να μας εξηγήσετε για να μας διηγηθείτε την ιστορία. Πώς ξεκινήσατε? Ξεκινάμε λοιπόν. Εγώ δεν ήμουν χρυσοδύρας. Ήταν με ρώτησε ένας φίλος μου αν ήξερα κάποια περιοχή. Λίγο πιο δυνατά. Κάποια περιοχή κοντά στα Γιάννενα. Ένα τοπονύμιο. Έτυχε να το ξέρω. Μαζί με άλλα 4 άτομα πήγαμε εκεί. Ο ένας από την παρέα μας είχε πει ότι υπάρχουν σε ένα άρβιλο μέσα 300 λίρες. Εσύ δεν το ήξερες, άλλος από την παρέα? Ναι, εγώ δεν ήξερα τίποτα, καμία σχέση με το. Α, ήταν στα πρώτα σου βήματα. Ναι, δεν είχα ξανασχοληθεί ποτέ. Πραγματικά πήγαμε εκεί 5 άτομα, όπως είχε πει η πληροφορία που είχε πέρασε από την παρέα. Σκάψαμε, βρήκαμε 300 λίρες μες στο άρβιλο. Ακριβώς πώς ήταν δηλαδή η ιστορία, πώς πήγατε έτσι ξαφνικά σε ένα μέρος και βρήκατε τις 300 λίρες? Είχε μια πληροφορία κάποιος από την παρέα ότι εκεί, αν μου πείτε αν βρούμε το τοπονύμιο το συγκεκριμένο, θα πάμε εκεί να πάρουμε 300 λίρες. Δηλαδή είχε σημάδι, κάτι εκεί πέρα ή... Ναι, είχε μια μικρή λιμνούλα, πολύ μικρή, 3 δέντρα και κάποιες πληροφορίες που είχαν δώσει. Όπως είχε πάρει την πληροφορία, έτσι ακριβώς πήγαμε. Σκάψαμε στο συγκεκριμένο σημείο, στους 60 πόντους, βρήκαμε τις 300 λίρες. 2-3 από την παρέα είπαν να τις μοιραστούμε και να πούμε ότι δεν βρήκαμε τίποτα. Εγώ είπα όχι. Δεν είναι δικές μας λίρες, είναι αυτό που μας έδωσε την πληροφορία και πρέπει να πάμε σε αυτόν και εκείνος, αν θέλει να μας δώσει κάτι θα μας έδινε σίγουρα, λέω, αλλά εντάξει. Αποφασίσαν όλοι ή είχες πάει μόνος σου μετά εκεί? Πήγαμε 2 άτομα. Μάλιστα. Πήγαμε 2 άτομα, βρήκαμε. Πήγατε στον άνθρωπο που είχε την πληροφορία ότι εκεί σε ένα άρβιλο είχε μέσα ένα ποσό, κάποιες χρυσές λίρες. Αγγλικές ήτανε? Αγγλικές. Ναι. Πήγαμε λοιπόν στον άνθρωπο με τις λίρες και λέει: παιδιά, αυτά κρατήσετε εσείς και μας διηγήθηκε μια ιστορία. Έτσι ξεκινάει η ιστορία και τα δορυφορικά που ψάχνετε τόσα χρόνια τώρα για τα επόμενα. Πες μας τι ακριβώς είπε αυτός ο άνθρωπος ο οποίος ήταν εκεί, πόσο χρονών ήταν τότε? Πρέπει να ήταν νέος. Όταν εμείς πήγαμε ήταν γύρω στα 80. Αυτός έψαχνε από πιο πολλά χρόνια πριν. Ο ίδιος. Αλλά και τότε δεν μπορούσε να περπατήσει αυτό. Χρησιμοποίησε εμάς. Ήταν ανάπηρος? Ανάπηρος τελείως όχι, απλά δεν μπορούσε να περπατήσει πολύ. Στα βουνά? Ναι, να περπατούσε σαν να πάει στο καφενείο και απλά πράγματα. Αλλά από ό,τι μας είπε είχε οργώσει τη μισή Ελλάδα. Και πάμε στη δεύτερη περίπτωση που μόλις φτάσατε εκεί, τι ακριβώς έγινε στη συνάντηση που είχατε? Στη συνάντηση που είχαμε, μας είπε πάρτε τις λίρες, μοιραστείτε μεταξύ σας, δεν θέλω τίποτε. Θέλω να μου βρείτε μια γέφυρα. Ούτε μία δεν ήθελε να πάρει? Δεν κράτησε καμία. Σας έδωσε δηλαδή και τις 300 όλο λίρες? Όλο το ποσό. Ναι, και μετά? Μας είπε, μας έκανε ένα σχεδιάγραμμα, μας είπε τι να ψάξουμε και πώς να το βρούμε. Ξεκινάει η ιστορία λοιπόν, η ιστορία ξεκινάει από την Κατσικά Ιωαννίνου. Δεν χρειάζεται να λες πολλά πράγματα, γιατί τις ψάχνεις αυτές τις λίρες, γιατί πάρα πολύ τώρα χιλιάδες κόσμος θα μας βλέπει, όμως δεν πειράζει. Εντάξει. Ξεκινάει από εκεί, ταξιδέψαμε 14 μερόνυχτα με κάποια μουλάρια και πηγαίνανε τις λίρες προς τα αρχηγεία. Το αρχηγείο τους.
Δεν ξέρω ποιο ήταν, που ήταν. Τις 2 του Φλεβάρι του 1944, ανήμερα της Παπαντής, η ομάδα που πήγαινε με τις λύρες άκουσε μπροστά πυροβολισμούς, οι Γερμανοί δίνανε κάποια μάχη, καίγανε χωριά, μάχες δυνατές, δεν ξέρω τι τους κάνανε. Οπότε αναγκαστήκαν να κάνουν απόκρυψη. Ήξερε όμως ο παππούς, ο συγκεκριμένος, ότι αν παραδίδανε τις λύρες δεν θα είχαν κανένα πρόβλημα. Αν δεν τις παραδίδανε, ο επικεφαλής θα τους σκότωνε όλους. Και μυστικό που δεν φεύγει από ένα άτομο, πάντα να είναι μυστικό. Ναι. Λοιπόν, μας περιέγραψε λοιπόν ότι θα πάμε να βρούμε μία γέφυρα 27 μέτρα ευθεία. Μάκρος. Ευθεία, όχι καμπυλωτή, όχι τοξωτή. Από πάνω ίσο με 3 καμάρες από κάτω, γύρω στο 3,5 με 4 μέτρα ύψος. Οι καμάρες. Όχι όλες, οι πιο μεγάλες. Οι άλλοι ήταν λίγο πιο στα ίδια βήματα, δηλαδή το ίδιο πάτημα, μοιρασμένο στα 3. Δηλαδή το τρίτο πόδι πάταγε σε ένα τεράστιο βράχο γύρω στα 60 μέτρα, μπορεί και 70. Έτσι τα υπολόγισαν. Έτσι λέει η πληροφορία που μας είπε ο παππούς. Η περιοχή εκεί είχε κοκκινόχωμα. Που είναι η γέφυρα. Το ποτάμι πήγαινε από Δυσμάς προς Ανατολάς. Το ποταμάκι αυτό ήταν ξερόρεμα. Όταν έβραχε, παίρνεγε αρκετό νερό. Σταμάταγε βρόχη, λίγο παίρνεγε νερό. Πήγαινε από... Ξαναπες το λίγο αυτό. Από δυτικά προς Ανατολάς και στα 600 μέτρα από το βράχος από ποια μεριά είναι? Μάλλον είναι βορειοανατολικά. Βορειοανατολικά. Εκεί. Από ότι ακριβώς δεν μπορούσα να πει ακριβώς. Στη διαδρομή που πηγαίνανε, τους έπαιρνε ο σύνδεσμος. Οι σύνδεσμοι από χωριό, από περιοχή σε περιοχή και τους αλλά ήταν πηγαίνανε. χειμώνας, με χιόνια, με ιστορίες. Και ταξιδεύανε 14 μέρες. Ναι. Ο εχθρός τους ήταν μόνο κατακτητής, δηλαδή ο Γερμανός και ο Ιταλός αυτοί που ήταν. Ακριβώς. Και αυτά τα λεφτά έπρεπε να πάνε σε ένα αρχηγείο. Ναι. Γνωρίζουμε ποιο αρχηγείο? Δεν γνωρίζουμε. Αν το γνωρίζαμε θα είχαν ήδη πάρει τα λεφτά. Ναι. Είναι σίγουρο. Στη διαδρομή αυτή κάνανε κάποια σημάδια. Κοντά στη γέφυρα Ναι. υπάρχει εκκλησία με 2 καμπανάρια και τρούλα. 2 καμπανάρια και τρούλα. Δηλαδή υπάρχει μια σαν εκκλησία και 2 καμπανάρια. 2 καμπανάρια, ένα δεξιά, ένα αριστερά. Αριστερά και δεξιά από την εκκλησία. Η γέφυρα μπορείς να μας την περιγράψεις πώς ήταν περίπου? 27 μέτρα, 1 μέτρο φάρδος, 1,20 και είχε λάκες δεξιά-αριστερά προστατευτικά. Ο βράχος που έσκαγε πάνω η γέφυρα, λοξά δεξιά ήταν σκαμμένη, την είχαν σκαλίσει για να περνάει φορτωμένο το μουλάρι. Ναι. Και ανέβαινε σε έναν πετρόδρομο, βραχώδες το δρομάκι, και ανέβαινε προς τα πάνω. Ήταν ένα χωριό πυκνό κατοικημένο, πολλά, 25 σπίτια, αλλά ήταν μόνο για το καλοκαίρι. Το χειμώνα κατεβαίνανε στους κάμπους. Πρέπει να ήταν τσομπαναρέοι. Υπήρχε ένα χωριό εκεί κοντά. Ναι, με 27 σπίτια. Μόλις περνούσαμε τη γέφυρα, κάτι άλλο που να θυμάσαι από την ιστορία αυτή που από σας την είπε? ιστορία αυτή. Αντικρίσανε ένα χωριό που το βλέποντας το μετά τη γέφυρα από το ύψωμα επάνω, πάνω από τη γέφυρα ήταν σαν καμπάκος, ένας κάμπος μικρός. Δηλαδή, και πριν τη γέφυρα είχε γύρω στα 8 με 10 στρέμματα, ξέχομαι να το πω, σαν, τι να πω, ίσιο με πλατάνια. Και πολύ πλατάνια, κοκκινόχωμα και ρίκια. Και στα πλατάνια εκεί κοντά τι μπορεί να έχει? Είχε κάτι πέτρες, μου είχατε πει. Είχε 2 μεγάλους βράχους. Ο ένας με τον άλλον περίπου απόσταση. Γύρω στα 5 μέτρα. Και περνούσε μέσα από αυτά τα 2 τους μεγάλους βράχους. Μπορούσε να περάσει και από δίπλα, αλλά ήταν στην ευθεία της γέφυρας. Ναι. Κάτι άλλο να θυμάσαι? Μετά τη γέφυρα πιο πάνω υπήρχε ένα χωριό που το βλέπεις από μακριά ότι θα πέσει να πλακώσει το χωριό. Όσο πλησίαζε προς τα εκεί, τόσο απομακρυνόταν ο βράχος. Και ήταν η συστοιχεία του βράχου αυτού, ήταν σαν μούτζα. Πώς έγινε και χαθήκαν οι λίρες και δεν φτάσανε και αυτός που διηγήθηκε την ιστορία στον παππού,
ή ο ίδιος ο παππούς, δεν χρειάζεται να πούμε περισσότερα, έγινε η απόκρυψη. Θα σας πω. Είναι αυτό που είπα στην αρχή, ότι ο παππούς, αν ήταν ο ίδιος, δεν ξέρω, είχε έναν αδερφό αξιωματικό στον ελληνικό στρατό που ήταν πριν και του είπε ότι αν παραδώσετε είστε καλά. Αν δεν παραδώσετε, και του έδωσε ένα πιστόλι και το έβαλε μέσα στην πότα του. Δεν υπάρχει, λέει, δεν το πει τίποτα. Τον θεωρούσαν άοπλο. Έτσι, όταν αναγκαστήκαν λοιπόν να κάνουν απόκρυψη λόγω των μαχών που ήταν μπροστά ή καίγανε χωριά, δεν το ξέρω. Οι Γερμανοί, την ημέρα αυτή να πέσει στην Αλούπο για να βοηθήσουμε να μας δώσουν κάποια πληροφορία περισσότερο οι φίλοι που μας βλέπουν. Τι ήταν αυτή, τι γιορτή ήτανε? Ανήμερα της Παπαντής, 2 Φλεβάρι του 44. 44. Και τα λεφτά, αυτοί πόσα άτομα ήταν, γνωρίζουμε? Ήταν για 6-7 άτομα και ένας Άγγλος επικεφαλής. Ο Άγγλος επικεφαλής ήταν τα ακριβώς δηλαδή. Ναι. Τι ακριβώς έγινε εκεί και... Πες λίγο αυτό που έγινε το αιματηρό, πώς κρύφτηκαν και... Αυτό τον άφησαν να φυλάει τα μουλάρια. Τον είπαν πάρε τα μουλάρια, πάνε πιο μπροστά. Ναι. Εμείς θα κάνουμε με την απόκρυψη να μην πέσουν στα χέρια των Γερμανών. Ακριβώς. Και αυτοί τα κρύψανε. Αυτοί τα κρύψανε. Μετά από κάνα 2 ώρες άκουσε πυροβολισμούς. Κάνα 2 ώρες, δηλαδή τώρα σκάψανε λίγο αρκετά. Δεν το ξέρω πώς σκάψανε. Ναι. Πώς μπορούσε να μου πει ακριβώς. Περίπου κάνα 2 ώρες. Επέστρεψε ο επικεφαλής μόνος του. Οπότε ο άνθρωπος, αφού ήξερε από τον αδερφό του ότι αν δεν αυτό θα του σκοτώσει ο επικεφαλής, τον πυροβόλησε και τον σκότωσε. Άκουσε τις ντουφεκές που είχε ρίξει πιο κάτω και ήταν κοντά. Λέει... Ενώ ακουγόταν και οι άλλοι πυροβολισμό μακριά, αλλά αυτές τις άκουσε από κοντά. Αυτούς τους 5-6 πυροβολισμούς, 10. Δηλαδή τους σκότωσε αυτός, είχε αυτή την εντολή, έκανε την απόκρυψη και πήγαινε να πάρει τα μουλάρια ή ένα μουλάρι που θα χρειαζόταν να φεύγε. Όμως τον είχε στήσει ο άλλος ενέδρα και τον πυροβόλησε. Το σκότωσε. Και τι έκανε αυτός? Αφού το σκότωσε, πήρε ένα χαρτί από αυτόν. Πήρε ένα χαρτί, ναι. Το αποτύπωσε, δεν ξέρω αν το πήρε μαζί του ή όχι, γιατί έμεινε εκεί πάνω 3 ημερών νύχτα. Κάποια στιγμή κρύωσε αυτό, άναψε φωτιά. Ναι, με είχε μπει κάπου σε ένα πολυβολείο. Εκκλησάκι. Ένα εκκλησάκι σαν πολυβολείο. Ναι, μπήκε εκεί 3 μέσα. και 3. Και κάποια στιγμή τον πιάσανε οι Γερμανοί. Τον πιάσανε οι Γερμανοί. Τον πήρανε, οδηγήθηκε, ταξίδευε πάνε τη νύχτα με το Ρέο και το πρωί αγνάντεψε τα μετέωρα. Δηλαδή τον πήγανε στη Λάρισα. Τον πήγανε κάπου, δηλαδή τον ανακρίνανε για λίγο, τον βάλαμε μέσα σε ένα Ρέο και το στέλνανε στη Λάρισα που είχαν τις φυλακές οι Γερμανοί. Και από εκεί τον στείλανε στη Γαλλία. Ναι, όμως στη Λάρισα που πήγε, στη διαδρομή είδε τα μετέωρα. Τα μετέωρα, τα χαράματα. Δηλαδή ταξίδευε μόνο το βράδυ. Ναι, περίπου 10 ώρες, 11. Και σταμάτησε σε 3 μπλόκα. 3 μπλόκα που ήταν γερμανικά. Ναι. Πού ακριβώς? Θυμόταν δηλαδή τα 3 μπλόκα, δεν έβλεπε δεξιά-αριστερά. Πού να δει τη νύχτα και μου ξημερώματα χαράματα. Ναι. Κατάλαβε ότι είναι κάπου κοντά στα. Ήταν τα μετέωρα. Από εκεί και ύστερα μετά πήγε στο παραπέτασμα. Λέει ο παππούς ότι του διηγήθηκε την ιστορία ένας συγκρατούμενος ο οποίος κάνει έτοιμος να φύγει. Του το είπε την ιστορία σε αυτόν τον παππού. Έτσι είπε ο παππούς, μπορεί να είναι και ο ίδιος, δεν το ξέρω αυτό. Και η ιστορία είναι εκεί. Η ιστορία σταματάει εκεί. Μετά ήρθε από στην Ελλάδα, έψαξε μόνος του αρκετά χρόνια ο παππούς αυτός, δεν ξέρω αν είναι ο ίδιος, πάλι επαναλαμβάνω. Και στα δικά μου αυτιά έτσι ξεκίνησε. Αυτές 300 λίρες μπορεί να τις έβαλε ο ίδιος ο παππούς. Εγώ αυτό το πιστεύω. Γιατί αυτός δεν μπορούσε. Ήταν και οι 2 αντάρτες και πολεμούσαν τον κατακτητή, τον Γερμανό. Ένα κομμάτι εδώ πέρα είναι ότι δεν ξέρουμε πού πήγαινε για να ταξιδεύαν 14 μέρες ή νύχτες μόνο, πότε μπορούσαν γιατί υπήρχαν οι Γερμανοί. Συνήθως χάραμα και σούρπο. Την ημέρα λίγο δύσκολο. Οπότε αυτοί μπορούν να απομακρυνθήκαν 14 μέρες, αν προχωράνε από 6 χιλιόμετρα το βράδυ, παραπάνω δεν πιστεύω να μπορούν να κάνουν. Είχαν απομακρυνθεί γύρω στα 100 χιλιόμετρα από ποια λίμνη? Τον Ιωαννίνο. Και δεν ξέρω άμα φύγανε προς τα Γρεβενά ή θα φεύγανε προς Τρίκαλα, προς Άγραφα. Ή και προς Αλβανία, δεν ξέρω, μπορεί να είναι εκεί μέσα.
Μπορεί να είναι και στην Αλβανία. Πιθανόν να είναι και Αλβανία. Αυτή η γέφυρα δηλαδή είναι το μυστήριο και είναι το κομμάτι. Ναι. Δηλαδή η γέφυρα που έχει, να δώσουμε να καταλάβουμε, υπάρχει μια γέφυρα που ακουμπάει στο βράχο. Ναι. Ο βράχος είναι 60 μέτρα. Ναι. 60-70 μέτρα. 70 μέτρα. Μια εκκλησία που περάσανε εκεί κοντά, η οποία είχε δύο καμπαναριό, ένα δεξιά αριστερά, και περάσανε από ανάμεσα δύο βράχια. Ναι. Και είναι ένα βουνό που τους δείχνει ότι θα πέσει στο κεφάλι όταν θα πλησιάζαν στο χωριό. Αυτό είναι μετά το χωριό. Μετά τη γέφυρα. Μετά τη γέφυρα. Κοίταξε, αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να ξεκινήσει από το μηδέν. Από τη λίμνη Τάδε, που μπορούν. Από τη λίμνη των Ιωαννίνων και πού πήγαν. Αυτά τα λεφτά ποιοι τα φέρανε και στα Ιωάννινα. Ένας Άγγλος επικεφαλής. Ένας Άγγλος επικεφαλής. Μήπως ήταν και ο ίδιος που είχε πάρει και την ομάδα για να τα πήγαινε. Αυτός, ναι. Από εκεί παρέλαβε από το ένα χωριό εκεί έξω από τα Γιάννα, κοντά Παραλίμνιο. Παραλίμνιο. Ναι. Και από εκεί ξεκίνησε η ομάδα και έφυγε. Έφυγε η ομάδα, ο σύνδεσμος, και έπρεπε να πάνε τα λεφτά στο αρχηγείο. Δεν ξέρουμε ούτε ονόματα από το αρχηγείο, ούτε προς τα που φύγαν δυτικά. Είναι μια περίπτωση που είναι ένα δοπορικό αυτό που μας λέτε. Ένα μεγάλο δοπορικό, το οποίο μας βοηθάει μόνο άμα βρεθεί η γέφυρα, γιατί η γέφυρα θα λύσει πολλά στοιχεία. Και γέφυρες που να έχουν 50-60 μέτρα τώρα μπορεί να μην υπάρχουν, να χαλάσανε. Δεν ενδιαφέρει. Θα υπάρχουν τα θεμέλια. Ναι. Δεν σε ενδιαφέρει τώρα η γέφυρα, υπάρχουν τα θεμέλια. Και ας μην υπάρχει καθόλου η γέφυρα. Δεν με ενδιαφέρει να υπάρχει η γέφυρα. Με ενδιαφέρει το σημείο που ήταν η γέφυρα. Θα φέρει να χαλάσει, να πέσει η γέφυρα, είναι εύκολο. Το πόδι που πατάει στο βράχο όμως, στο μονοπάτι δεξιά που έχει σκαφτεί ο βράχος για να προχωρήσει. Α, είναι σκασμένος είναι σκαμμένος για να περνάει από την πλασίριζα. Από τη δεξιά, ναι. Τη δεξιά για να μπορέσει να φτάσει και να ανέβει προς τα πόδια που είναι το οροπέδιο το άλλο. Έχουμε κάποιο υψόμετρο περίπου. Αυτό είναι γύρω στα 800 με 900 μέτρα. Υψόμετρο από τη θάλασσα. Και η κορυφογραμμή που πάνω που φαίνεται στο χωριό ήταν περίπου στα 2.000 μέτρα. Γιατί από ένα σημείο και πάνω ήταν χωρίς καθόλου δέντρα. Πάνω από 1.800 μέτρα. Είναι αλπική ζώνη. Τώρα έχουν δασωθεί όλα, τώρα είναι εκεί πολύ δύσκολο. Μπορεί. Κοίταξε, κάποτε υπήρχαν μονοπάτια που πηγαίνουν, τώρα πηγαίνουμε μόνο από δρόμους. Αυτή η γέφυρα τώρα που ήταν, που μου λες, διάμετρο πόσο είχε? 27 μέτρα. Όχι, πάνω που περνούσε το Γαϊδούρι, το Κάρο, πόσο ήταν? 27 μέτρα και φάρδος ένα 20 περίπου. Ένα 20. Το Κάρο περνάει ένα 20. Όχι. Δηλαδή πήγαιναν με Κάρο. Με μουλάρια. Μόνο μουλάρια. Δηλαδή ήταν... Ο καρόδρομος σταμάταγε 150 μέτρα από τη γέφυρα. Αυτός ήταν... ήταν δύσκολη εποχή. Δεν θυμόμαστε ούτε χωριά ούτε τίποτα, γιατί... Τίποτα, γιατί ταξιδεύανε με συνδέσμους και πάντα μυστικά. Μυστικά. Είναι μία... Πόσα μουλάρια ήταν 6? Ήταν 12 και 14 μουλάρια. 14 μουλάρια. Ήταν 100.000 κομμάτια. Ο αξιωματικός ο συγκεκριμένος, οι Άγγλοι, ξέρεις, χρεώνουν στους απογόνους, έχουν έρθει οι απόγονοί τους στην Ελλάδα ψάχνοντας για αυτά τα πράγματα, από ό,τι έχω μάθει. Ο Οδυσσέας, εσύ πόσα χρόνια τα ψάξεις με την ομάδα σου? Εγώ έτρεξα 7-8 χρόνια εκεί, μετά... Πήγε σε πολλά σημεία. Πήγα σε πάρα πολλά. Ταιριάζαν τα σημεία που πήγαινες? Όχι. Μου δίνανε πληροφορία, μου λέγανε βρει κάτι η γέφυρα, έλα. Σταμάτησα πλέον να κάνω αυτό το πράγμα. Κοίταξε, είναι πολύ δύσκολο. Εγώ σαν Πολατίδης μοιράζομαι αυτή την ιστορία, θα με αφήσετε να το πω αυτό, Οδυσσέα, με όλους τους φίλους που έχουμε μέσα στο κανάλι μας. Μια αληθινή ιστορία, η οποία είναι χαμένη κάπου στην Ελλάδα, χρήματα που βοηθούσαν οι Άγγλοι για να ξεκινήσει αυτός ο πόλεμος και μετά έγινε φίλος. Όμως αυτή τη στιγμή χτυπούσαμε τον κατακτή. Αυτό που γίνεται τώρα στην Ουκρανία, στέλνουν λεφτά για τη Ρωσία. Όταν θα γίνει φίλος μεταξύ τους Ουκρανίους, δεν θα τους στείλουν ούτε ένα ευρώ. Κατάλαβες, τα λεφτά πηγαίναν έτσι. Και από το πιάτσκο που έχουν τώρα εκεί θα γίνει, γιατί εμείς είμαστε
Σε αυτόν τον πόλεμο, δηλαδή αν το βάλουμε το 44, περάσανε σχεδόν 60-80 χρόνια. 80 χρόνια μια ιστορία τώρα έρχεται στο φως και βοηθάει όλους τους χρυσοθύρες για να το βρούνε. Εγώ από την Αθήνα, από το κατάστημά μου, με την πρώτη εκπομπή που κάνω, βρέθηκα εδώ, γνώρισα τον Οδυσσέα, μου είπε την ιστορία του, δώσαμε ένα ραντεβού και τον είπα να τη μοιραστούμε με όλους εσάς, μήπως εσείς γνωρίζετε περισσότερα. Ένα ραντεβού με την ιστορία. Ένα ραντεβού με την ιστορία. Κυριολεκτικά όμως. Κυριολεκτικά, πήγαμε πολύ πίσω, είναι αληθινή ιστορία. Τώρα τι γίνανε τα χρήματα αυτά, γιατί δεν έχουν βρεθεί, σκοτώθηκαν όλοι σχεδόν. Έζησε ένας που διηγήθηκε την ιστορία σε έναν σύντροφό του άλλο, που ήταν και αυτός αντάρτης. Συγκρατούμενος. Και άμα ήταν ο ίδιος που σας είπε την ιστορία. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η ιστορία είναι αληθινή, την έχω ακούσει με διαφορετικό τρόπο εγώ, πάρα πολλά χρόνια, κυκλοφοράει, όμως από άνθρωπο που την γνωρίζει, από τον ίδιο άνθρωπο, και την πιστεύω ειλικρινά, γιατί ξέρω σένα και τον άλλον που μοιραστήκατε αυτές τις λίρες που σας έδωσε ο παππούς αυτός. Είναι μια ιστορία που ταξιδεύει το μυαλό και θα το ερευνήσουμε και εμείς μαζί με τους ανθρώπους που έχω εγώ και με όλη την ομάδα μου, να σε βοηθήσουμε, Οδυσσέα, να το βρεις. Εσύ γνωρίζεις που ακριβώς είναι με τα λίρες. Ακριβώς γιατί στα είπε αυτός ο άνθρωπος. Ακριβώς δεν γνωρίζεις, όμως θα τις βρεις, γιατί θα μαζέψεις αυτό το αχανές κομμάτι σε ένα πολύ μικρό κομμάτι που θα είναι παιχνίδι μετά, όπως μου τα είπες. Για να μου λέει ότι όταν βρεις να δώσεις αυτή στην οικογένειά μου, αν εγώ έχω πεθάνει, ναι. Έτσι μου είπε, κατά λέξη. Της είπε ακριβώς όταν θα βρεις. Γιατί εγώ μπορεί να μη ζω όταν τις βρήκα. Να βοηθήσετε την οικογένειά μου. Και δεν ήθελα από τις 300 λίρες να το βοηθήσετε. Όχι. Στεκόταν λίγο καλά οικονομικά. Προφανώς ναι. Από μένα και από την όμορφη Αθήνα, φίλοι μου χρυσοθύρες, όλοι εσείς να έχουμε υγεία, ένα νέο έτος με πολύ τύχη, με καλές επιτυχίες και να είμαστε μονιασμένοι όλοι οι χρυσοθύρες, να μην τρώει ο ένας τον άλλον. Από μένα, γεια σας.